Κύριε Θεοδωρίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι υπέροχη η δουλειά που κάνατε και ξεπέρασε τα όρια της απλής ευαισθητοποίησης, μετατράπηκε σε δράση, συμμετοχή και χαρά, όπως είδαμε. Θα περάσουμε τώρα από την εθνική και κοινοτική οπτική στην καθημερινή πραγματικότητα ενός σχολείου που έκανε αυτές τις ιδέες πράξη με έναν ολιστικό τρόπο. Η κυρία Γεωργία Γύφτουλα, Διευθύντρια του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Ζωγράφου, θα μας μεταφέρει μέσα στη σχολική εμπειρία και θα μας δείξει πώς εφαρμόστηκε στην πράξη το Εθνικό Σχέδιο Δράσης. Κυρία Γύφτουλα, ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη, γι' αυτό θα συμβουλεύομαι τις σημειώσεις μου. Τι θα γινόταν τελικά αν κάθε σχολείο μπορούσε να γίνει ένας χώρος μάθησης, στον οποίο οι μαθητές θα βρίσκονταν μπροστά στην ευκαιρία να κατακτήσουν πολλούς γραμματισμούς, σαν αυτούς που αναφέρθηκαν πολλές φορές στη διάρκεια αυτής της ημέρας. Και μάλιστα αν αυτοί οι γραμματισμοί έχουν τόσο σημαντικές προεκτάσεις στην ενήλικη ζωή τους. Τι θα γινόταν αν μπορούσε να γίνει ένας τόπος όπου παιδιά, οικογένειες μαζί ανακαλύπτουν ξανά την αξία των υγιεινών επιλογών, τη χαρά της κίνησης και τη θεραπευτική δύναμη του «Είμαστε μαζί». Αυτή είναι η ιστορία που βρισκόμαστε εμείς σήμερα εδώ, από το Τρίτο Δημοτικό Ζωγράφου, να μοιραστούμε μαζί σας. Μια ιστορία που τροφοδοτείται από την πεποίθηση ότι η αλλαγή όντως ξεκινά από μικρές καθημερινές εμπειρίες, σαν αυτές που μοιράζονται γύρω από ένα τραπέζι μεσημεριανού φαγητού, σε μια παιδική χαρά, σε ένα μονοπάτι στο βουνό ή σε ένα σχολικό κήπο. Εκπροσωπώ λοιπόν μια ζωντανή κοινότητα 290 μικρότερων και 44 μεγαλύτερων παιδιών, τα οποία μαθαίνουν, κινούνται, καταναλώνουν φαγητό, μοιράζονται την καθημερινότητά τους σε ένα δημόσιο δημοτικό σχολείο στις παρυφές του αστικού ιστού. Υπό το βλέμμα μιας αλεπούς από το γειτονικό ημιτό που έγινε μασκότ μας και με την πολύχρονη πείρα ενεργού συμμετοχή σε δράσεις και προγράμματα, βρήκαμε νόημα πραγματικό στην προσπάθεια να σταθούμε απέναντι σε σύγχρονα, πολύ κοντινά μας προβλήματα, όπως τον υπερβολικό χρόνο μπροστά στις οθόνες, την υψηλή κατανάλωση επεξεργασμένων τροφών που περιέχουν πολύ ζάχαρη και πολύ αλάτι και την περιορισμένη διάθεση για σωματική άσκηση. Ελάτε λοιπόν μαζί μου σε μια ανασκόπηση της εμπειρίας του ταξιδιού με την τροφή για δράση. Στη διάρκεια της σχολικής χρονιάς 2024-25, το Τρίτο Δημοτικό Ζωγράφο άνοιξε διάπλατα τις πόρτες του στην πιλωτική φάση του προγράμματος. Αυτό που ξεκίνησε με διαδικτυακές επιμορφώσεις των εκπαιδευτικών και την εξοικείωση με τις εργαλειοθήκες, το εκπαιδευτικό υλικό, ένα υπέροχο εκπαιδευτικό υλικό που εκπονήθηκε από πανεπιστημιακά τμήματα, από την ομάδα υποστήριξης της ιατρικής σχολής του ΕΚΠΑ, σύντομα εξελίχθηκε σε μια συστηματική, ολιστική προσέγγιση με στόχο ωφέλη για την υγεία όλων μας. Εκπαιδευτικοί, μαθητές, οικογένειες και μέλη της τοπικής κοινότητας σχεδίασαν μαζί και υλοποίησαν ένα ευρύ φάσμα δράσεων που σταδιακά μεταμόρφωσε την καθημερινότητα όλων. Πρωινές συναντήσεις στην τραπεζαρία του σχολείου, απογευματινά εργαστήρια και σκηταλοδρομίες υγιεινών σνακ, σαββατιάτικες ομάδες οικογενειακής μαγειρικής, κυριακάτικες πεζοπορίες στο βουνό με γονείς, παιχνίδια επιβίωσης στο πάρκο, αναβίωση παραδοσιακών παιχνιδιών της δικής μας παιδικής ηλικίας στη σχολική αυλή, ήταν οι δικές μας αντιπροτάσεις. Δεν συμμετείχαμε απλώς σε ένα πρόγραμμα, στοχεύαμε εξ αρχής στην αλλαγή συμπεριφοράς. Με ποιο τρόπο? Το πρώτο βήμα έγινε μέσα από τη διατύπωση μιας σαφούς πολιτικής για την υγεία και την ευεξία. Για πρώτη φορά, ο εσωτερικός κανονισμός λειτουργίας του σχολείου μας ενσωματώνει μέρος που είναι αφιερωμένο στο σωστό τρόπο διατροφής και στην κίνηση. Προήλθε δε από τη συνεργασία όλων μας και περιλαμβάνει τις κοινές δεσμεύσεις εκπαιδευτικών, μαθητών και συλλόγου γονέων για την υποστήριξη πιο υγιεινών συνηθιών. Πιστεύοντας ότι η πραγματική αλλαγή ξεκινά όταν η δέσμευση έχει συλλογικό έρισμα και το χρήσμα της επισημότητας, οι συναποφασισμένες αυτές δεσμεύσεις θα επικοινωνούνται στην αρχή κάθε σχολικής χρονιάς σε όλες τις καινούριες οικογένειες που έρχονται κοντά μας.
Παράλληλα, οι εκπαιδευτικοί μας επέκτηναν καινοτόμες μαθησιακές προσεγγίσεις που ενθάρρυναν τους μαθητές να αναστοχαστούν πάνω στις διατροφικές τους συνήθειες και όχι μόνο, τόσο στο σχολείο όσο και στο σπίτι. Μέσα από τη λειτουργία του εκπαιδευτικού ομίλου διατροφής που δημιουργήθηκε, οι μαθητές ανέλαβαν πρωταγωνιστικό ρόλο στη διεξαγωγή έρευνας για την καταγραφή αρχικά της υφιστάμενης κατάστασης και σε δεύτερο χρόνο στη διατύπωση προτάσεων για πιο υγιεινές επιλογές. Τα παιδιά παρουσίασαν τα αποτελέσματα της έρευνας στους γονείς, πυροδοτώντας έτσι ένα προβληματισμό και συζήτηση για τις δυσκολίες υιοθέτησης της καλύτερης, της πιο σωστής επιλογής. Η προσπάθεια αυτή σύντομα επεκτάθηκε και στα υπόλοιπα 8 δημοτικά σχολεία της πόλης του Ζωγράφου, σαν μια πρόταση δυναμικής συνέργειας, δικαιολογώντας, νομίζουμε, τον τίτλο «Σχολείο Κόμβος Υγείας» που μας δώσατε τόσο απλόχερα. Βιωματικές δραστηριότητες κίνησης, όπως τα υπαίθρια παιχνίδια, η συγκομιδή της ελιάς στον περιβάλλοντα χώρο του σχολείου μας, οι επισκέψεις στην τοπική αγορά, οι δράσεις κυπουρικής και τα εργαστήρια παρασκευής παραδοσιακής πίτας, βοήθησαν τα παιδιά να επανασυνδεθούν τόσο με την αξία της σωματικής άσκησης, το σπιτικό φαγητό, αλλά να ανακαλύψουν και να εκτιμήσουν το πολιτισμικό φορτίο που φέρνει το οικογενειακό τραπέζι του σπιτιού τους, καθώς και τη συμβολή σε αυτό της φύσης. Οι εμπειρίες αυτές ενίσχυσαν δεξιότητες ζωής, εμβάθυναν στην κατανόηση της μεσογειακής διατροφής μέσα από συναντήσεις με ειδικούς και ενθάρρυναν τα παιδιά να καλλιεργούν και να φροντίζουν τα δικά τους λαχανικά στο σχολικό κήπο. Ένα από τα πιο σημαντικά μας επιτεύγματα ήταν η δημιουργία ενός νέου σχολικού κηλικείου, πλήρως εναρμονισμένου με τις αρχές του υγιεινού σνακ. Κάτι περισσότερο από μια γωνιά στο σχολείο, ένα κομμάτι γονεϊκής φροντίδας που περνούσε μαζί με τα παιδιά την πόρτα του σχολείου μας κάθε πρωί, ανέλαβε την υπενθύμηση ότι οι υγιεινές επιλογές μπορούν ταυτόχρονα να είναι ευχάριστες, ελκυστικές και προσιτές. Αν θα μπορούσαμε να δούμε το βίντεο, παρακαλώ. Φυσικά, οι οικογένειες διατήρησαν ένα κεντρικό ρόλο σε όλη αυτή τη διαδρομή. Η ενδυνάμωση του γονεϊκού ρόλου ήρθε μέσα από πρωτοβουλίες όπως η ομάδα μαγειρικής γονέων και παιδιών, που ζέστενε με γέλια και σπιτική ζεστασιά τα σαββατιάτικα πρωινά στο εστιατόριο του σχολείου, αλλά και συνεργασίες με γονείς επιστήμονες υγείας, διατροφολόγους ή αθλητές. Με τον καιρό, οι οικογένειες έγιναν η γέφυρα που συνέδεσε το σχολείο μας με την ευρύτερη τοπική κοινωνία. Και έτσι προσκαλέσαμε μέλη του κοντινού μας Κέντρου Ημερήσιας Φροντίδας Ηλικιωμένων να μαγειρέψουν μαζί μας όσπρια, να μοιραστούν ιστορίες, να διδάξουν παραδοσιακά παιχνίδια και να μεταδώσουν πολύτιμες εμπειρίες ζωής στη νεότερη γενιά. Αυτές οι όμορφες διαγενειακές συνδέσεις γιορτάστηκαν στο Φεστιβάλ Υγείας που διοργανώσαμε τον περασμένο Μάρτιο. Μια ημέρα γεμάτη αθλητικές δραστηριότητες, χορό, συνεργατικά παιχνίδια, εργαστήρια κυπουρικής, περιβαλλοντικές δράσεις, υγιεινά σνακ, φρέσκα φρούτα και τη χαρούμενη ατμόσφαιρα μιας πολύχρωμης συνέβρεσης μικρών και μεγάλων. Κοντά μας βρέθηκαν ακαδημαϊκά ιδρύματα και κοινοτικά προγράμματα που εμπλούτησαν ακόμα περισσότερο το έργο μας. Οι ομάδες των εψυχωτών του Μπορούμε, Ειρήνη, ήσουν φανταστικοί. Και του Stop Waste Heroes. Οι επισκέψεις στην τοπική λαϊκή αγορά έφεραν τα παιδιά σε επαφή με δράσεις υποστήριξης δομών, φιλοξενίας ευπαθών ομάδων και κοινωνικών παντοπολίων, δίνοντας έτσι
την ευκαιρία στα παιδιά να συνειδητοποιήσουν την κοινωνική διάσταση της τροφής, να καταλάβουν τη σημασία της αλληλεγγύης, να τα βοηθήσουν να κάνουν συνδέσεις πραγματικές, σε πραγματικό χρόνο και τόπο, με αυτό που μας λένε να εφαρμόζουμε στα σχολεία και να ενσωματώνουμε στη διδασκαλία μας, τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Ένα βήμα ακόμα για τη γενίκευση της προσπάθειας έγινε με τη συμμετοχή των νοικοκυριών σε πρόγραμμα ζύγισης των οργανικών απορριμμάτων που παράγονται στο σπίτι. Με τον τρόπο αυτό και βλέποντας τα οργανικά απορρίμματα του σχολείου, αυτά που μένουν από τα διαλύματα που έχουμε στο σχολείο, αλλά και ό,τι φαγητό περισσεύει από τις παρασκευές του σχολικού κηλικείου, να γίνεται εδώ και καιρό λείπασμα για το πράσινο στη γειτονιά, τα παιδιά είδαν στην πράξη ποια είναι τα ωφέλη της κυκλικής οικονομίας. Και κάπως έτσι το ταξίδι της τροφής συνεχίζεται, με κέρδη για όλους. Για τα παιδιά την καθημερινή έκθεση σε φρούτα, λαχανικά και δημητριακά, ολικής άλυσης, ενισχύει το διατροφικό γραμματισμό και προάγει μακροπρόθεσμα υγιεινές διατροφικές επιλογές. Την ανάπτυξη θετικών στάσεων απέναντι στην υγιεινή διατροφή, τη μάθηση μέσα από το προσωπικό παράδειγμα των ενηλίκων, όταν εκπαιδευτικοί και μαθητές γευματίζουν μαζί, όταν γονείς γυμνάζονται μαζί με τα παιδιά τους. Για τους εκπαιδευτικούς, την καλλιέργεια της σχολικής κουλτούρας που προάγει την υγεία και την ευεξία για όλους, τις αυξημένες συνεργασίες μεταξύ σχολείου και οικογενειών με σαφή θετικό αντίκτυπο, την ενσωμάτωση της θεματικής σε πολλαπλά γνωστικά αντικείμενα, τις νέες συνεργασίες με πανεπιστημιακά τμήματα, την ενίσχυση της συνεργασίας με συναδέλφους. Για την οικογένεια, όταν η οικογένεια γίνεται μέρος πρωτοβουλειών για ενεργή συμμετοχή, όταν η οικογένεια κάνει μικρά βήματα προς την αλλαγή νοοτροπίας, αλλάζει, για παράδειγμα, τα κεράσματα που επιλέγει να φέρει για το παιδί της σε γενέθλια και γιορτές, ή κλείνει το κινητό, απλά, την τηλεόραση και βγαίνει με τα παιδιά για μια βόλτα. Όταν ανακαλύπτει ξανά την αξία των οικογενειακών δεσμών και του χρόνου μαζί με τα παιδιά. Αναλογιζόμενοι αυτά τα δύο ξεχωριστά χρόνια, νιώθουμε περήφανοι για αυτή τη διαδρομή και τους σταθμούς της. Τη νέα σχολική πολιτική, τις καινοτόμες διδακτικές πρακτικές που εφαρμόσαμε, την προσωπική ενδυνάμωση και τα σημάδια αλλαγής που βλέπουμε σιγά-σιγά στα ταπεράκια που μπαίνουν στο σχολείο κάθε μέρα, αλλά και στους σταθμούς ενυδάτωσης που έχουν οι αίθουσες διδασκαλίας, τις ισχυρές συνεργασίες που οικοδομήσαμε, τις αλλαγές, τις παροχές που θέλουμε να απολαμβάνουν τα παιδιά μας, τις γέφυρες που χτίζουμε με την κοινότητα, με το βλέμμα στο μέλλον. Φυσικά αυτή η διαδρομή δεν ήταν πάντα εύκολη. Οι προκλήσεις παραμένουν και ορισμένες φορές οι απαιτήσεις μπορούν να συνοδεύονται και από ένα αίσθημα ματέωσης. Ωστόσο, συνεχίζουμε προς νέους στόχους, πιστεύοντας ότι οι μικρές καθημερινές πράξεις μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστική και διαρκή αλλαγή για να κάνουν πραγματικότητα όσα ονειρευόμαστε. Τελειώνω με το δικό μας μήνυμα για την ημέρα. Ένα σχολείο οφείλει να μεταμορφώνεται και να θεραπεύσει μια σύγχρονη ανάγκη. Μπορεί να γίνει ένα ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον, όπου οι μαθητές μαθαίνουν βιωματικά να φροντίζουν τον εαυτό τους. Μέσα από καθημερινές πρακτικές, θετικά πρότυπα συμπεριφοράς και τη δύναμη της ρουτίνας, η υγιεινή διατροφή πάβει να είναι απλώς μια θεωρητική έννοια, μετατρέπεται σε στάση ζωής. Όταν μάλιστα το σχολείο συνεργάζεται με οικογένειες, άλλα σχολεία, αλλά και την ευρύτερη τοπική κοινότητα, δημιουργεί πολύτιμες συμμαχίες που ενισχύουν αυτή την αλλαγή συμπεριφοράς, προάγουν ολιστικά την ανάπτυξη δεξιοτήτων, επηρεάζουν και όλες τις επιλογές υγείας που κάνει ένα παιδί αργότερα και καλλιεργούν υγιείς συνήθειες με διάρκεια στο χρόνο. Για μας, το Τρίτο Δημοτικό Σχολείο Ζωγράφου έκλεισαν 2 χρόνια, είναι μόνο η αρχή. Είναι ένα πρόγραμμα που αγαπήσαμε, η τροφή για δράση δεν τελειώνει, ολοκληρώνει απλά ένα πρώτο μεγάλο κύκλο και συνεχίζει με την αισιοδοξία ότι είμαστε πολλοί, αλλά μπορούμε να γίνουμε ακόμα περισσότεροι. Σας ευχαριστούμε πολύ.